Αισθάνεστε ένα βάρος στην καρδιά σας, έτσι δεν είναι? Σαν να σας κρατούν μεγάλες αλυσίδες και όσο κι αν προσπαθείτε, φαίνεται ότι δεν μπορείτε να απελευθερωθείτε. Οι νύχτες είναι μακρές και ανήσυχες. Οι σκέψεις σας καταδιώκουν αδιάκοπα, σαν σκιές που δεν διαλύονται με την αυγή. Βρίσκεστε μπροστά σε έναν καθρέφτη, αλλά δεν αναγνωρίζετε αυτή τη γυναίκα μπροστά σας. Νιώθετε απομακρυσμένοι από αυτή που ήσασταν κάποτε και ακόμη περισσότερο από αυτή που θα θέλατε να είστε. Αυτή είναι ένας πόνος που κουβαλάτε σιωπηλά, αλλά τώρα χρειάζεται να εκφραστεί για να θεραπευτεί. Αρχάγγελος Μιχαήλ, ο προστάτης των αδικημένων και ο πολεμιστής του θεϊκού φωτός, φέρνει ένα μήνυμα αλλαγής και απελευθέρωσης. Ψιθυρίζει στην καρδιά σας: όλα ήδη αλλάζουν, αγαπημένοι μου. Φανταστείτε ένα βαρύ και σκοτεινό πέπλο να σηκώνεται. Ίσως να μην μπορείτε να δείτε πέρα από αυτό τη στιγμή αυτή, αλλά ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι εδώ για να διαλύσει την ομίχλη μπροστά από τα μάτια σας. Βλέπει το δυναμικό μέσα σας, τη δύναμη που ξεχάσατε ότι είχατε. Σε αυτή τη στιγμή απλώνει το χέρι του, μια πρόσκληση να σηκωθείτε και να τον ακολουθήσετε σε ένα ταξίδι ανανέωσης. Δεν είστε μόνοι, ακόμη και όταν νιώθετε ότι ολόκληρος ο κόσμος έχει απομακρυνθεί. Θυμηθείτε ότι ακόμη και στις πιο σκοτεινές σας ώρες υπάρχει ένας μεγαλύτερος σκοπός που ξεδιπλώνεται. Αν αυτό το μήνυμα αγγίζει την καρδιά σας, γράψτε στα σχόλια: αποδέχομαι αυτή την αλήθεια. Η αίσθηση απομάκρυνσης από τον Θεό και από τις αληθινές σας επιθυμίες σας έχει καταναλώσει, αλλά όπως ένα ποτάμι επιστρέφει στην κήτη του μετά από παρέκκληση, καλείστε να επιστρέψετε στην ουσία αυτού που είστε. Μετανιώστε για τα λάθη χωρίς να πνιγείτε στην ενοχή, διότι η αληθινή μετάνοια είναι μια γέφυρα προς τη σωτηρία, όχι ένα άγκιστρο θλίψης. Κάθε δάκρυ που χύσατε πότισε το έδαφος της ψυχής σας. Αυτό είναι μόνο η αρχή της μεταμόρφωσης που έρχεται. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ προσφέρει το σπαθί του φωτός, όχι για να πολεμήσει τους άλλους, αλλά για να κόψει τους αόρατους δεσμούς που έχετε δημιουργήσει γύρω σας. Η γενναιότητά σας θα απαιτηθεί, αλλά να ξέρετε ότι αυτή η μάχη δεν διεξάγεται μόνο με τις δικές σας δυνάμεις. Οι άγγελοι ενώνονται μαζί σας, ενισχύοντας τις ελπίδες σας και καθορίζοντας το δρόμο σας. Ίσως να μην βλέπετε, αλλά κάθε βήμα σε αυτό το μονοπάτι σας φέρνει πίσω στο σπίτι, σε ένα μέρος ειρήνης και ασφάλειας που πάντα ήταν εκεί, περιμένοντάς σας. Καθώς ανοίγεστε σε αυτή τη μεταμόρφωση, νιώστε το βάρος στο στήθος σας να αρχίζει να διαλύεται. Οραματιστείτε τις αλυσίδες να σπάζουν και να πέφτουν στα πόδια σας. Ο δρόμος μπροστά σας, πριν καλυμμένος, τώρα ανοίγει, αποκαλύπτοντας θεϊκές εκπλήξεις που περιμένουν το θάρρος σας να τις αποδεχτείτε. Οι νύχτες χωρίς ειρήνη θα δώσουν τη θέση τους σε λαμπρές αυγές γεμάτες χαρά και αγάπη. Αν υπάρχει κάτι στη ζωή σας που χρειάζεται να αφήσετε πίσω για να προχωρήσετε, μην διστάσετε. Αυτή τη στιγμή, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι στο πλευρό σας, έτοιμος να σας βοηθήσει να απελευθερώσετε ό,τι δεν εξυπηρετεί πια την ψυχή σας. Κάθε απόφαση που πήρατε σας έφερε ακριβώς εκεί που πρέπει να είστε τώρα. Όχι ως φυλακισμένοι των λαθών σας, αλλά ως τεχνίτρια της μοίρας σας. Δημιουργείτε, μέρα με τη μέρα, τη γυναίκα που γεννηθήκατε να είστε. Νιώστε την αγάπη του ουρανού να σας περιβάλλει και να σας θυμίζει ότι όλα ήδη αλλάζουν. Βοηθήστε άλλους να έχουν αυτή τη στιγμή αποκάλυψης. Μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με κάποιον που ξέρετε ότι χρειάζεται να το ακούσει σήμερα. Έχετε πίστη ότι αυτή η αλλαγή δεν είναι μόνο λόγια, αλλά θα εκδηλωθεί στη ζωή σας με έναν απτό και πραγματικό τρόπο. Δεν υπάρχει ανάγκη για βιασύνη, διότι κάθε βήμα που γίνεται με αποφασιστικότητα και ελπίδα είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Με θάρρος, προχωρήστε εμπιστευόμενοι στην υπόσχεση του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Με κάθε πρόκληση, μια νέα ευκαιρία να αναπτυχθείτε και να τελειοποιήσετε, τα δώρα σας θα αποκαλυφθεί. Εγγραφείτε στο κανάλι για να λάβετε περισσότερα μηνύματα όπως αυτό, που αγγίζουν την καρδιά και μεταμορφώνουν ζωές. Ακολουθήστε την διαίσθησή σας, διότι είναι η φωνή του Θείου μέσα σας, και να ξέρετε ότι σε κάθε αναπνοή που παίρνετε, δεν αναπνέετε μόνο, αλλά εμπνέετε αγάπη και ελπίδα. Στην αυγή μιας νέας ημέρας, αγκαλιάστε αυτή την ευκαιρία αναγέννησης. Δεχτείτε αυτή την μεταμορφωτική αγάπη, που είναι πάντα διαθέσιμη για εσάς, σε αυτή και σε όλες τις στιγμές που έρχονται. Γράψτε: αποδέχομαι αυτή τη μεταμόρφωση και δεσμευτείτε να προχωρήσετε χωρίς φόβο, διότι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ βαδίζει στο πλευρό σας. Καθώς ο ήλιος επανεμφανίζεται κάθε πρωί μετά τη σκοτεινότερη νύχτα, η ελπίδα γεννιέται ανανεωμένη στην καρδιά σας. Σκεφτείτε κάθε αυγή ως μια ευκαιρία να ξαναρχίσετε, μια νέα σελίδα σε ένα βιβλίο όπου είστε η συγγραφέας της δικής σας ιστορίας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι η ασπίδα που σας προστατεύει και το φως που σας καθοδηγεί μέσα από αυτή την έρημο αβεβαιότητας. Δεν χρειάζεται πια να κουβαλάτε αυτό το βάρος μόνες σας. Απελευθερώστε την καρδιά σας και επιτρέψτε στην θεϊκή αγάπη να αναζωπυρώσει ξανά τον ζήλο σας για τη ζωή.
Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί νιώθετε έτσι, με την καρδιά βαριά και τα όνειρα τόσο μακριά? Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας λέει ότι αυτό το βάρος είναι αποτέλεσμα συσσωρευμένων αμφιβολιών, ενοχών και μεταμέλειας. Αλλά κατανοήστε, δεν θα σας δείξει τα λάθη σας για να νιώσετε ηττημένες. Θέλει να αναγνωρίσετε ότι η πραγματική μεταμόρφωση γεννιέται από την κατανόηση και την αποδοχή. Μετανιώστε ναι, αλλά όχι για να αυτομαστιγώνεστε. Αυτή η πράξη συνείδησης είναι το πρώτο βήμα προς την αληθινή αλλαγή. Νιώστε την ανακούφιση αφήνοντας πίσω ό,τι δεν σας εξυπηρετεί πια. Κάθε νήμα αμφιβολίας διαλύεται αργά, σαν στάχτη στον άνεμο. Θυμηθείτε, δεν καθορίζεστε από τις περιστάσεις, αλλά από την ικανότητά σας να επαναστατείτε κάθε μέρα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ διασφαλίζει ότι ο κήπος της ψυχής σας ανθίζει με κάθε υπόσχεση που κάνετε στον εαυτό σας. Υποσχέσεις να γίνετε καλύτεροι, να αγαπήσετε περισσότερο τον εαυτό σας, να ζήσετε πλήρως. Αν αυτές οι λέξεις αντιχούν μέσα σας, γράψτε στα σχόλια. Είμαι ανανέωση. Απελευθερωθείτε από τον συνεχόμενο κύκλο αρνητικών σκέψεων. Πολλά από αυτά τα συναισθήματα είναι μια μακρινή αντίχηση παλιών ανασφαλιών, φαντάσματα που τώρα πρέπει να ξεκουραστούν. Δείτε το αυτό καθαρά, δεν επιβιώνετε απλώς, αλλά ανοίγετε το δρόμο για να ανθίσει το θάρρος σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας θυμίζει ότι ο δρόμος της προσωπικής μεταμόρφωσης μπορεί να είναι προκλητικός, αλλά ποτέ δεν είναι πέρα από τη δύναμη της θέλησής σας. Με κάθε βήμα που κάνετε στο φως, οι σκιές που προσπαθούσαν να σας περιβάλλουν μένουν πίσω. Αυτή η μεταμόρφωση δεν συμβαίνει σε μια στιγμή. Είναι μια κλιμάκωση μικρών νικών που, όταν αθροιστούν, θα αποκαλύψουν μια μνημειώδη αλλαγή. Εμπιστευτείτε τις διαδρομές που πρέπει να ακολουθήσει η ψυχή σας. Η αγάπη που αναζητάτε είναι ήδη παρούσα στον κόσμο γύρω σας και μέσα σας. Κοιτάξτε γύρω σας και παρατηρήστε τα μικρά θαύματα που συμβαίνουν κάθε στιγμή. Είναι υπενθυμίσεις του δυναμικού που έχει και η ζωή σας να δημιουργήσει εξαιρετικές στιγμές. Οι λανθασμένες αποφάσεις που μπορεί να έχετε πάρει είναι σαν τον πυλό σε ικανές χέρια. Ικανές να διαμορφωθούν σε τούβλα εμπειρίας πάνω στα οποία θα χτίσετε τη νέα σας ζωή. Αν τουλάχιστον ένα κομμάτι της καρδιάς σας νιώσει ανακούφιση με αυτό το μήνυμα, να ξέρετε ότι είναι η εσωτερική σας προετοιμασία για τις ευλογίες που έρχονται. Αν αυτή η αποκάλυψη σας μιλά, μοιραστείτε αυτό το μήνυμα και βοηθήστε άλλους να βρουν την ειρήνη που αρχίζετε να αφήνετε να εισέλθει ξανά στη ζωή σας. Το θεϊκό φως και η δύναμη του Αρχάγγελου Μιχαήλ παραμένουν παρόντα, ενισχύοντας τις υποσχέσεις σας κάθε στιγμή. Αν σε οποιοδήποτε σημείο της πορείας νιώσετε χαμένες, επιστρέψτε σε αυτή την πνευματική αγκαλιά. Θα είναι πάντα εκεί, περιμένοντας εσάς, περιμένοντας τη στιγμή που τα μάτια σας θα ανοίξουν σε μια πιο ζωντανή πραγματικότητα, γεμάτη αγάπη και δυνατότητες. Εγγραφείτε στο κανάλι ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτή την πορεία μαζί, φέρνοντας περισσότερες λέξεις δύναμης και έμπνευσης στη ζωή σας. Αυτή η μεταμόρφωση, αυτή η ανθοφορία που αρχίζει τώρα, δεν είναι μόνο δική σας. Είναι η αρχή μιας παλήριας αλλαγών που θα δημιουργήσει κύματα αγάπης, αγγίζοντας άλλες ζωές. Στην αφύπνισή σας, θα επιτρέψετε και σε άλλους να ξυπνήσουν σε μια νέα αυγή. Διατηρήστε την πίστη, καθώς ο Αρχάγγελος Μιχαήλ παραμένει στο πλευρό σας με το σπαθί της αλήθειας και της αγάπης, έτοιμος να σας καθοδηγήσει στο δρόμο της ανανέωσης. Είστε η ζωντανή απόδειξη ότι τα θαύματα συμβαίνουν κάθε μέρα. Με κάθε αναπνοή προσκαλέστε αυτό το θαύμα να γίνει μέρος της πραγματικότητάς σας. Σε κάθε σταθερό βήμα προς τα όνειρά σας, να ξέρετε ότι δεν ανεβαίνετε μόνο σε ύψη, αλλά ανοίγετε το δρόμο για πολλούς που θα έρθουν μετά από εσάς. Γράψτε «Είμαι μια θεϊκή δημιουργία» στα σχόλια και συνεχίστε να πιστεύετε ότι όπου υπήρχε σκοτάδι, τώρα λάμπει η λαμπρότητα της ανανεωμένης ψυχής σας. Η πορεία στον δρόμο της μεταμόρφωσης είναι γεμάτη αυτογνωσία και αποδοχή. Αυτή τη στιγμή ενώνεσαι με όλα τα κομμάτια του εαυτού σου που έχουν ξεχαστεί ή παραμεληθεί με την πάροδο του χρόνου. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μιλά στην καρδιά σου. Επανασυνδέσου, κόρη μου, με την πιο καθαρή σου ουσία. Αυτή η αίσθηση πληρότητας που αρχίζεις να νιώθεις δεν είναι έργο της τύχης. Είναι η αγκαλιά της θεϊκής αγάπης που επιτρέπεις να εισέλθει ξανά στη ζωή σου. Η απόσταση που ένιωθες ανάμεσα σε σένα και τον Θεό εξαφανίζεται, καθώς τελικά συνειδητοποιείς ότι ποτέ δεν ήσουν μόνη. Κοίτα γύρω σου και αναγνώρισε τα σημάδια της αλλαγής που αρχίζουν να αναδύονται σιγά σιγά. Όπως ένα δέντρο που, μετά από έναν αυστηρό χειμώνα, δείχνει τους πρώτους του βλαστούς, έτσι κι εσύ είσαι έτοιμη να ανθίσεις. Η ανακούφιση που βιώνεις τώρα είναι η απτή μαρτυρία ότι το παρελθόν δεν έχει πια δύναμη να σε φυλακίζει. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ συνεχίζει να είναι στο πλευρό σου, βοηθώντας σε να μετατρέψεις τον πόνο σου σε δύναμη και την ενοχή σου σε μια ανάμνηση του πόσο μακριά έχεις φτάσει. Γράψε «Είμαι έτοιμη να ανθίσω». Η κλίση για αλλαγή ακούγεται δυνατά και καθαρά, όπως το τραγούδι ενός πουλιού που αναγγέλει την αυγή. Δεν υπάρχει πια χώρος για αμφιβολίες στην καρδιά σου.
Υπάρχει μόνο χώρος για την εμπιστοσύνη ότι η αγάπη και η ειρήνη είναι στη διάθεσή σου. Επίτρεψε στη φωτιά της ψυχής σου να καίει πιο φωτεινά από ποτέ, με τον δικό σου ρυθμό, χωρίς βιασύνη ή πίεση, αλλά με την βεβαιότητα ότι κάθε βήμα που κάνεις είναι γεμάτο σκοπό και θεϊκή καθοδήγηση. Οραματίσου τώρα ένα απέραντο και καταπράσινο πεδίο που ξεδιπλώνεται μπροστά σου. Κάθε λουλούδι που ανθίζει γύρω σου είναι μια ευκαιρία να ζήσεις σε πληρότητα και αλήθεια. Αυτά τα λουλούδια είναι η καρπή της αποφασιστικότητάς σου και η μαρτυρία της προόδου σου. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σου θυμίζει ότι όταν δεσμεύεσαι με τον δρόμο του φωτός, ακόμη και οι πιο θυελλώδεις καταιγίδες είναι μόνο προλόγοι για νέες αρχές. Αν αυτό με κάποιον τρόπο αγγίζει την καρδιά σου, πες «Αποδέχομαι το φως και την ειρήνη στη ζωή μου». Καθώς αρχίζεις να αναγνωρίζεις τη δύναμη που έχεις μέσα σου, συνειδητοποιείς επίσης ότι αυτό που φαινόταν ως ήττα ήταν στην πραγματικότητα μέρος του θεϊκού σχεδίου για να σε οδηγήσει στο σημείο που βρίσκεσαι τώρα. Συγχώρεσαι τον εαυτό σου, γνωρίζοντας ότι κάθε λάθος ήταν ένα μάθημα, ένας σπόρος που φυτεύτηκε στον κήπο, από τον οποίο τώρα θερίζεις τη σοφία και την ηρεμία. Κοίτα στον καθρέφτη και δες τη γυναίκα που αναγεννήθηκε. Αυτή που είναι αποφασισμένη να είναι όχι μόνο επιζήσασα, αλλά νικήτρια στην πορεία της. Ανοίγοντας την καρδιά σου σε αυτή την αλήθεια, συνειδητοποίησε ότι οι άνθρωποι στη ζωή σου θα ωφεληθούν επίσης από αυτή τη νέα προοπτική. Η μεταμόρφωσή σου είναι ένας φάρος για όσους είναι γύρω σου, δείχνοντας τη δύναμη της ανθεκτικότητας και της εμπιστοσύνης σε κάτι μεγαλύτερο. Μοιράσου αυτή την ανανεωμένη αγάπη και χαρά με όποιον συναντήσεις και δες πως το φως που εκπέμπεις αρχίζει να ανάβει και στους άλλους. Μοιράσου αυτό το μήνυμα, ώστε οι λέξεις σου να μπορέσουν επίσης να θεραπεύσουν και να ανυψώσουν το πνεύμα εκείνων που το χρειάζονται. Με κάθε συνειδητή επιλογή να προχωρήσεις, κάθε φορά που επιλέγεις το φως αντί του σκότους, το σύμπαν συνομωτεί υπέρ σου. Η άδεια που δίνεις για να συμβεί το θαύμα προετοιμάζει το έδαφος ώστε τα όνειρά σου να γίνουν απτές πραγματικότητες. Να η επιβεβαίωση ότι βρίσκεσαι στον σωστό δρόμο. Μια αίσθηση κατακλυσμιαίας ειρήνης και μια ήρεμη εμπιστοσύνη καταλαμβάνουν το είναι σου. Είσαι μια πολεμίστρια του φωτός και η καρδιά σου τραγουδά τη μελωδία της αγάπης και της ελπίδας. Ποτέ μην ξεχνάς ότι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ περπατά δίπλα σου, έτοιμος να σου προσφέρει το σπαθί της αλήθειας όποτε ο δρόμος φαίνεται αβέβαιος. Είναι ο φύλακας της μοίρας σου που αντικατοπτρίζει τις υποσχέσεις που έκανες στον εαυτό σου στην αυγή της αναγέννησής σου. Ενίσχυσε αυτή τη σύνδεση καθημερινά μέσω της προσευχής, του διαλογισμού και της ευγνωμοσύνης. Σήμερα είσαι πιο κοντά από ποτέ στον αληθινό σου εαυτό. Ξεκίνα αυτό το υπέροχο ταξίδι αυτοανακάλυψης και ανεφόρων αγάπης. Νιώσε τη δύναμη να ξέρεις ότι έχεις δημιουργηθεί με τέλειο τρόπο, μια αγαπημένη κόρη του σύμπαντος, έτοιμη να ακτινοβολήσεις το φως σου στον κόσμο. Δήλωσε στους ουρανούς. Η ψυχή μου είναι ανανεωμένη και είμαι έτοιμη για ό,τι έρθει. Ο κύκλος του πόνου έχει μετατραπεί σε κύκλο αγάπης και εσύ είσαι η δημιουργός της δικής σου μοίρας. Καθώς ανοίγεστε σε αυτό το νέο ταξίδι, παρατηρήστε πώς η αντίληψή σας αρχίζει να αλλάζει. Αυτό που κάποτε φαινόταν σαν μια απέραντη έρημος χαμένων ελπίδων, τώρα αποκαλύπτεται ως ένα γόνιμο πεδίο, γεμάτο από δυνατότητες και ευκαιρίες. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι στο πλευρό σας σε αυτόν τον δρόμο, καθοδηγώντας απαλά τα βήματά σας, σαν μια θεϊκή πυξίδα που πάντα δείχνει προς την αγάπη και το φως. Σας θυμίζει ότι, αν και το παρελθόν δεν μπορεί να αλλάξει, δεν καθορίζει το μέλλον σας. Κάθε αυγή προσφέρει την ευκαιρία να ξαναρχίσετε με ανανεωμένη καρδιά, ελεύθερη από το βάρος του χθες. Το θαύμα της μεταμόρφωσης συμβαίνει τώρα. Η αγάπη που επιτρέπεται να εισέλθει στη ζωή σας είναι σαν ένα ριάκι που ρέει, καθαρίζοντας την ψυχή σας και ποτίζοντας τους σπόρους της, ελπίδας που έχουν φυτευτεί στην καρδιά σας. Νιώθετε αυτή την ανακούφιση, αυτή την ελευθερία να είστε αυτός που γεννηθήκατε να είστε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μιλάει απευθείας σε εσάς. Αφήστε αυτό που δεν μπορείτε να αλλάξετε και εστιάστε σε αυτό που μπορείτε να δημιουργήσετε. Το παρελθόν σας είναι μόνο ένα κεφάλαιο και όχι ολόκληρο το βιβλίο της ζωής σας. Αν μπορείτε να το νιώσετε βαθιά μέσα σας, γράψτε στα σχόλια «Δημιουργώ τη μοίρα μου». Ναι, η εκπλήρωση μπορεί να φαίνεται μακρινή μερικές φορές, αλλά το σημαντικό είναι να συνεχίζετε, βήμα-βήμα, εμπιστευόμενοι ότι κάθε κίνηση έχει σχεδιαστεί για το μεγαλύτερο καλό σας. Απογυμνώνεστε από τις συσσωρευμένες πίκρες, από τις αόρατες αλυσίδες που σας εμπόδισαν να πετάξετε ελεύθερα. Είναι καιρός να ανοίξετε τα φτερά σας και να φτάσετε σε νέους ορίζοντες, να ονειρευτείτε ξανά με την εμπιστοσύνη ότι αυτά τα όνειρα υποστηρίζονται από την απέραντη αγάπη του σύμπαντος και από την προστασία του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού, θα παρατηρήσετε ότι οι επιτυχίες σας δεν μετρώνται από μεγέθη που φαίνονται, αλλά από τις μικρές καθημερινές νίκες, που αθροιστικά
δημιουργούν ένα πλαίσιο νίκης και πίστης. Η αγάπη που τώρα καλλιεργείται στην καρδιά σας αρχίζει να εκδηλώνεται στη ζωή σας με τρόπους που ποτέ δεν σκεφτήκατε ότι είναι δυνατοί. Οι άνθρωποι γύρω σας αρχίζουν να παρατηρούν τη διαφορά, καθώς έχετε γίνει ένα ζωντανό παράδειγμα ανθεκτικότητας και ανανέωσης. Μοιραστείτε τις εμπειρίες σας και δείτε πώς η ιστορία σας μπορεί να εμπνεύσει άλλους να αναζητήσουν τη δική τους εσωτερική μεταμόρφωση. Οι αποφάσεις που παίρνετε τώρα είναι ισχυρές και μεταμορφωτικές. Κάθε μία από αυτές λειτουργεί ως ένα σταθερό βήμα στον δρόμο της ζωής που προορίζετε για τον εαυτό σας. Θυμηθείτε ότι εσείς κρατάτε το πινέλο που ζωγραφίζει τον πίνακα της ύπαρξής σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι εκεί στο πλευρό σας, παρέχοντας το φως και το θάρρος που χρειάζεστε ώστε όλα τα σχέδια να γίνουν με εμπιστοσύνη και αποφασιστικότητα. Αν αυτό αντυχεί μέσα σας, εγγραφείτε στο κανάλι για να συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε σε αυτόν τον δρόμο της μάθησης και της έμπνευσης. Πλησιάζετε στο κέντρο του είναι σας και η αληθινή αγάπη αρχίζει να ανθίζει ανάμεσα στις προκλήσεις που έχετε ξεπεράσει. Με κάθε πρόοδο νιώστε την ευγνωμοσύνη να αναβλύζει από την ψυχή σας για κάθε μάθημα, κάθε χαμόγελο, κάθε δάκρυ, για όλα όσα σας διαμόρφωσαν μέχρι εδώ. Αυτό είναι περισσότερο από μια μεταμόρφωση. Είναι μια αναγέννηση, όπου όλα όσα ήσασταν και όλα όσα θα είστε συνυπάρχουν, δημιουργώντας μια νέα συμφωνία ζωής και υπόσχεσης μέλλοντος. Αν είστε έτοιμοι για αυτή την αναγέννηση, δηλώστε. Σήμερα όλα αλλάζουν προς το καλύτερο. Ο σκοπός της ζωής σας αρχίζει να ξεκαθαρίζει όπως ένας πίνακας που αποκτά μορφή και χρώμα. Τα μεγαλεπίβολα σχέδια που έχουν τοποθετηθεί στην καρδιά σας αρχίζουν να εκδηλώνονται ως όμορφα κτίρια χτισμένα πάνω στα θεμέλια της πίστης και της αγάπης. Και κάθε στιγμή που αφιερώνετε για να ακούσετε την διαίσθησή σας είναι μια επένδυση στην ανάπτυξή σας και στην εξέλιξή σας ως ανθρώπινο και πνευματικό «ον». Επιτρέψτε στα θαύματα να συμβαίνουν μέρα με τη μέρα. Ζήστε τη δύναμη να γνωρίζετε ότι είστε αγαπημένοι, ότι είστε μέρος κάτι μεγαλειώδους και θαυμάσιου. Κοιτάξτε τον αστραφτερό ουρανό και θυμηθείτε ότι η ψυχή σας είναι εκείνο το αστέρι που λάμπει, ανεξάρτητα από το σκοτάδι γύρω. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι μαζί σας, όχι μόνο τώρα, αλλά πάντα, μια σταθερή παρουσία αγάπης και προστασίας. Καθώς ολοκληρώνετε την ανάγνωσή σας, νιώστε αυτή την πλήρη βεβαιότητα μέσα σας. Το καλύτερο έρχεται. Ακολουθείτε τον δρόμο του φωτός, της εμπιστοσύνης και της αγάπης. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας προσέχει, ψιθυρίζοντας τις λέξεις της αγάπης και της ενθάρρυνσης. Συνεχίστε, κοριτσάκι μου. Η αγάπη σας περιβάλλει, σας επιλέγει και σας στηρίζει. Αγκαλιάστε αυτή την αλήθεια και ζήστε κάθε μέρα με ανοιχτή καρδιά, γνωρίζοντας ότι το σύμπαν συνομωτεί υπέρ σας σε κάθε αναπνοή, σε κάθε σκέψη, σε κάθε βήμα. Να είστε η πολεμίστρια της δικής σας ιστορίας. Και θυμηθείτε, όλα ήδη αλλάζουν προς το καλό σας. Τώρα, με ανοιχτή καρδιά και καθαρό μυαλό, αρχίζετε να αντιλαμβάνεστε την ομορφιά όλων γύρω σας. Κάθε μικρή λεπτομέρεια αποκτά νέο νόημα, το κελάιδημα των πουλιών, το ψίθυρο του ανέμου ανάμεσα στα δέντρα, η ζεστασιά του ήλιου που αγγίζει το δέρμα σας. Κάθε στοιχείο στη φύση μετατρέπεται σε μια τρυφερή υπενθύμηση ότι είστε μέρος ενός μεγάλου και θαυμάσιου σύμπαντος, όπου όλα έχουν τη θέση και την ώρα τους. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας ψιθυρίζει στην καρδιά. Δες, αγαπημένη κόρη, πώς ο κόσμος αντυχεί με δυνατότητα και υπόσχεση. Αυτή η σύνδεση με τον φυσικό κόσμο αντικατοπτρίζει την ανανέωση μέσα σας. Οι αλυσίδες έχουν ήδη σπάσει, οι κουρτίνες έχουν πέσει. Αυτό που απομένει τώρα είναι η ελευθερία να είστε αυτό που πραγματικά είστε. Να ζείτε χωρίς τους περιορισμούς του παρελθόντος. Νιώστε την ελαφρότητα του πνεύματός σας, καθώς σας επιτρέπετε να ονειρεύεστε, επιθυμώντας πράγματα που πριν φαίνονταν αδύνατα. Δεν υπάρχουν όρια σε ό,τι μπορείτε να πετύχετε όταν καθοδηγείστε από μια αγάπη τόσο βαθιά και γνήσια. Με κάθε βήμα που κάνετε, παρατηρήστε πώς οι απλές επιλογές και οι πράξεις σας αντικατοπτρίζουν τη δύναμη του ανανεωμένου σας είναι. Η συμπόνια και η καλοσύνη που μοιράζεστε με τους άλλους είναι σπόροι που φυτεύετε και τελικά θα δείτε τον κήπο της αγάπης και της καλοσύνης να ανθίζει γύρω σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας ενθαρρύνει να συνεχίσετε να μοιράζεστε το φως σας, γιατί μέσα από αυτό γίνεται ο κόσμος ένα καλύτερο μέρος. Αν αυτό το μήνυμα φέρνει παρηγοριά στην καρδιά σας, γράψτε στα σχόλια. Είμαι φως στον κόσμο. Καθώς προχωράτε στο ταξίδι σας, αναγνωρίστε τη σημασία της υπομονής και της πίστης. Δεν συμβαίνουν όλα από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά κάθε στιγμή, κάθε βήμα στο δρόμο είναι σημαντικό και απαραίτητο για την εξέλιξή σας. Όπως ένας σπόρος χρειάζεται χρόνο για να μετατραπεί σε ένα επιβλητικό δέντρο, έτσι και εσείς χρειάζεστε χρόνο για να μεγαλώσετε και να οριμάσετε στην καινούρια σας κατάσταση αγάπης και κατανόησης.
Αφήστε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ να σας καθοδηγήσει σε αυτή τη διαδικασία, με την βεβαιότητα ότι όλα εξελίσσονται στην κατάλληλη στιγμή. Το ταξίδι μπορεί να έχει σκαμπανεβάσματα, αλλά τώρα είστε εξοπλισμένοι με την πίστη και την κατανόηση ότι όλα συμβαίνουν για έναν λόγο. Ακόμα και οι προκλήσεις έχουν τη θέση τους, δρώντας ως σιωπηλοί δάσκαλοι, αποκαλύπτοντας σημαντικά μαθήματα για την ανάπτυξη και την ενδυνάμωση της ψυχής σας. Βγείτε από τη ζώνη άνεσής σας, γνωρίζοντας ότι έχετε τη δύναμη και την ικανότητα να αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε καταιγίδα, αναδυόμενη ακόμα πιο δυνατή και σοφή. Χρησιμοποιήστε κάθε εμπειρία που προσφέρει η ζωή ως ένα τούβλο για να χτίσετε ένα μέλλον βασισμένο στην αγάπη και την ελπίδα. Η ιστορία σας είναι μοναδική και το ταξίδι σας είναι μια συνεχής μαρτυρία της απίστευτης ανθεκτικότητας και ικανότητας μεταμόρφωσης του ανθρώπινου πνεύματος. Θυμηθείτε το αυτό όταν κοιτάτε μπροστά, θυμηθείτε πόσα έχετε ήδη ξεπεράσει και επιτρέψτε σε αυτή τη δύναμη να σας προχωρήσει. Καθώς προχωράτε, άλλοι θα προσελκύονται από το φως σας, εμπνευσμένοι από τη μεταμόρφωση και την ειρήνη που εκπέμπετε. Γίνεστε ένας φάρος, όχι μόνο για το δικό σας μονοπάτι, αλλά και για τις ζωές εκείνων που διασταυρώνονται με το δικό σας. Μοιραστείτε αυτή την φωτεινότητα, γιατί στην κοινή χρήση η αγάπη και η ειρήνη πολλαπλασιάζονται. Μοιραστείτε αυτό το μήνυμα ώστε να μπορέσει να αγγίξει άλλες ζωές όπως άγγιξε τη δική σας. Θυμηθείτε πάντα να θρέφετε την ψυχή σας με στιγμές ησυχίας, προσευχής και στοχασμού. Αυτές οι στιγμές είναι πολύτιμες. Είναι ευκαιρίες να ακούσετε την καθοδήγηση του Αρχάγγελου Μιχαήλ και της θεϊκής αγάπης που κατοικεί μέσα σας. Ο διαλογισμός και η προσευχή είναι οι σύμμαχοί σας σε αυτή την πορεία, ανανεώνοντας τις δυνάμεις σας και συνδέοντάς σας με τις πιο βαθιές αλήθειες του είναι σας. Σηκωθείτε κάθε μέρα με ευγνωμοσύνη στην καρδιά σας, γνωρίζοντας ότι κάθε νέα αυγή φέρνει μαζί της την υπόσχεση ανανέωσης και ανάπτυξης. Δηλώστε με πεποίθηση: είμαι έτοιμη να υποδεχτώ όλα τα θαύματα που θα φέρει αυτή η νέα μέρα. Τυλιχτείτε στο μανδύα της αγάπης, ντυμένη με την συνεχόμενη προστασία του Αρχάγγελου Μιχαήλ, φύλακα των ονείρων σας και της πορείας σας. Είστε ένα αυξανόμενο φως σε έναν κόσμο που χρειάζεται απεγνωσμένα λάμψη. Ποτέ μην υποτιμάτε τον αντίκτυπο που έχετε και το καλό που μπορείτε να φέρετε απλά και μόνο, μένοντας πιστοί σε αυτό που πραγματικά είστε. Αποδεχτείτε την αποστολή σας να ζείτε αυθεντικότητα και αγάπη, καθοδηγούμενοι από το αγαπημένο χέρι του Αρχάγγελου Μιχαήλ, που θα συνεχίσει να βαδίζει δίπλα σας, ακούραστος και πιστός, μέχρι το τέλος των καιρών. Προχωρήστε και επιτρέψτε στην ένδοξη ιστορία σας να αντυχεί με ελπίδα και αγάπη, γιατί όλα αλλάζουν πραγματικά προς το καλό και για πάντα. Με κάθε μέρα που περνά, βλέπεις τον εαυτό σου να ανθίζει ακόμα περισσότερο. Το ταξίδι της μεταμόρφωσής σου δεν είναι απλώς ένα μοναδικό γεγονός, αλλά μια συνεχής διαδικασία. Ένας αρμονικός χορός μεταξύ μάθησης και ανάπτυξης. Κάθε στιγμή γίνεσαι πιο ευθυγραμμισμένη με αυτό που πραγματικά είσαι, πιο σε συγχρονισμό με την αλήθεια που κατοικεί στην καρδιά σου. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, με την ήρεμη και ισχυρή παρουσία του, διασφαλίζει ότι ποτέ δεν είσαι μόνη σε αυτήν την πορεία. Καθοδηγεί τα βήματα σου με τρυφερότητα, επιτρέποντάς σου να ανακαλύψεις τη δύναμη και την εσωτερική σου ομορφιά. Και τώρα που οι τείχοι έχουν γκρεμιστεί και οι μάσκες έχουν αφαιρεθεί, αρχίζεις να βλέπεις πραγματικά τον εαυτό σου για πρώτη φορά. Αυτή η γυναίκα που νόμιζες ότι ήταν μακριά από τα όνειρά της, την ξαναβρίσκεις τώρα, πιο δυνατή και γεμάτη σοφία. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σου ψιθυρίζει: ό,τι χρειάζεσαι είναι μέσα σου, εμπιστεύσου και προχώρα. Αν αυτό αντυχεί ακόμα περισσότερο μέσα σου, γράψε στα σχόλια: είμαι ο καλύτερος εαυτός μου. Αυτή η νέα αρχή είναι ένα μέρος όπου οι δυνατότητες είναι απεριόριστες. Όπου πριν υπήρχαν αμφιβολίες και φόβοι, τώρα αναδύεται η εμπιστοσύνη. Μαθαίνεις να εμπιστεύεσαι τα δικά σου βήματα, συνειδητοποιώντας ότι καθοδηγείσαι από την θεϊκή αγάπη. Με κάθε μέρα η αναπνοή σου γίνεται μια προσευχή, μια συνεχής υπενθύμηση ότι είσαι ζωντανή, ότι κινείσαι με σκοπό και χάρη μέσα από τη ζωή. Και ταυτόχρονα αναγνωρίζεις ότι το ταξίδι είναι τόσο για την εμπειρία όσο και για την επίτευξη. Με κάθε αλληλεπίδραση αντιλαμβάνεσαι ότι είσαι δέκτης και δωρητής αγάπης. Ό,τι αντανακλάται σε σένα, αντανακλάται και στους άλλους. Γίνεσαι ένα ενεργό κομμάτι της μεγάλης ταπεισερή της ζωής, όπου κάθε νήμα αφηγείται μια ιστορία και συμβάλλει στην ομορφιά του συνόλου. Με κάθε ευγενική πράξη, βλέπεις την θετική επίδραση που μπορείς να έχεις, εκδηλώνοντας τον θετικό κύκλο της αγάπης που ξεκίνησε στην καρδιά σου. Οι μέρες σου φωτίζονται από απλές αλλά σημαντικές στιγμές. Μια ακτίνα ήλιου που αγγίζει το πρόσωπό σου, το χαμόγελο ενός ξένου, η ζεστασιά ενός φιλικού χεριού. Αυτές είναι οι ευλογίες που τώρα είσαι έτοιμη να παρατηρήσεις και να δεχτείς. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ φωτίζει το δρόμο σου,
γεμίζοντας την καρδιά σου με ευγνωμοσύνη και θαυμασμό. Αυτή η συνείδηση που επεκτείνεται καθώς προχωράς είναι το μεγαλύτερο δώρο που θα μπορούσες να δώσεις στον εαυτό σου και στον κόσμο. Καθώς προχωράς, η ζωή παρουσιάζει μια παλέτα νέων χρωμάτων και ευκαιριών που ποτέ δεν θα μπορούσες να έχεις προβλέψει. Κάθε πρόκληση είναι απλώς μια πρόσκληση να αναπτυχθείς, να δεις πέρα από ό,τι μπορούν να δουν τα μάτια. Αγκαλιάζεις την αλλαγή και στη διαδικασία ανακαλύπτεις ένα αστήρευτο πηγάδι ανθεκτικότητας και δημιουργικότητας μέσα σου. Συνειδητοποιείς ότι οι αλυσίδες που κάποτε σε κρατούσαν φυλακισμένη στο σκοτάδι ήταν στην πραγματικότητα καταλύτες για την πρόοδό σου προς το φως. Ναι, μερικές νύχτες μπορεί να φαίνονται ακόμα μακρές. Η ζωή είναι έτσι. Μία σειρά από ανόδους και καθόδους, αλλά τώρα έχεις τα εργαλεία και την όραση για να πλοηγηθείς σε οποιαδήποτε καταιγίδα. Με κάθε δυνατό άνεμο, να ξέρεις ότι δεν είσαι αναστατωμένη, αλλά είσαι αγκυροβολημένη στην εμπιστοσύνη και την βεβαιότητα ότι όλα εξελίσσονται όπως θα έπρεπε. Αν θυμάσαι αυτή τη ακατάβλητη δύναμη, μοιράσου αυτό το μήνυμα με κάποιον που ίσως χρειάζεται την ίδια υπενθύμηση. Έτσι, με μικρά και τρυφερά βήματα, συνεχίζεις να βαδίζεις το δρόμο σου, αγγιγμένη και καθοδηγούμενη από μια μεγαλύτερη δύναμη από αυτές τις ίδιες. Μαθαίνεις να γιορτάζεις όχι μόνο τις μεγάλες νίκες, αλλά και τις μικρές καθημερινές επιτυχίες. Κάθε μία από αυτές ένα μαρτυρία της ζωντανής και άφθονης ζωής που χτίζεις. Και είναι με ανανεωμένο αίσθημα θαυμασμού που κοιτάς το μέλλον με τις ατελείωτες δυνατότητες αυτού που έρχεται. Αυτό σημαίνει να είσαι πραγματικά ελεύθερη να αγαπάς και να ζεις πλήρως, εμπιστευόμενη ότι κάθε εμπειρία διαμορφώνεται από την αγάπη του ουρανού και την προστασία του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Αυτός συνεχίζει να φροντίζει για σένα, με ανοιχτές φτερούγες και καρδιά γεμάτη αγάπη, διασφαλίζοντας ότι πάντα επιστρέφεις στο μονοπάτι της ειρήνης και του φωτός. Αυτή είναι η αιώνια υπόσχεση. Ποτέ δεν είσαι μόνη και όλα πάντα κινούνται προς το καλό. Όταν νιώθεις εμπνευσμένη να το κάνεις, κάθισε, σιωπηλά και σκέψου όλα όσα έχουν αλλάξει, πώς τόσα κομμάτια της ζωής σου έχουν επαναταξινομηθεί. Πάρε μια βαθιά ανάσα, παραδεινόμενη στην αγάπη και την ειρήνη που κατοικεί μέσα σου. Δήλωσε με αυξανόμενη αυτοπεποίθηση: «Είμαι η πιο όμορφη δημιουργία του Θεού». Και προχώρα, πάντα μπροστά, προς το ένδοξο μέλλον που σε περιμένει, όπου όλα ήδη αλλάζουν, και η αλλαγή είναι απλώς ένα άλλο όνομα για την αγάπη και τον σκοπό. Τώρα, καθώς φτάνεις στην κορυφή της μεταμόρφωσής σου, νιώθεις μια βαθιά γαλήνη να κατακλείζει κάθε μέρος του είναι σου. Θα μπορούσε να φαίνεται σαν μια αναγέννηση. Και στην πραγματικότητα είναι μια αναγέννηση της ψυχής. Μια επανασύνδεση με την πιο καθαρή και αληθινή ουσία που πάντα ζούσε μέσα σου. Αρχάγγελος Μιχαήλ, αυτός ο φύλακας του φωτός και της αλήθειας, συνεχίζει την ιερή του αποστολή να σε καθοδηγεί προς το υψηλότερο δυναμικό σου. Όλα όσα φαίνονταν μακρινά και ανέφικτα, αρχίζουν να αποκτούν μορφή, όπως η πρώτη αχτίδα της αυγής μετά από μια σκοτεινή νύχτα. Είναι σε αυτόν τον χώρο καθαρότητας και ειρήνης που βρίσκεις τη πιο καθαρή σύνδεση με το Θείο, μια οικία και αγαπητική σχέση που σε στηρίζει και σε θρέφει. Αν κάποια σκέψη ή αμφιβολία ακόμα βαραίνει την καρδιά σου, θυμήσου τις παρηγορητικές λέξεις. Είσαι αγαπημένη χωρίς όρους και πάντα θα είσαι. Κάθε μέρος της ζωής σου τώρα φαίνεται να αλληλοσυνδέεται τέλεια με το σύμπαν, σαν να είσαι τελικά μέρος ενός κοσμικού puzzle. Όλα έχουν έναν σκοπό, έναν λόγο ύπαρξης, και η παρουσία σου είναι ένα εξαιρετικό δώρο για τον κόσμο. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σου θυμίζει ότι, ακόμα και σε στιγμές σιωπής, το φως σου είναι ορατό και ισχυρό. Αν αυτές οι λέξεις ηρεμήσουν την καρδιά σου, γράψε στα σχόλια: «Είμαι ουσιαστικό μέρος του σύμπαντος». Καθώς προχωράς με αυτή τη νέα κατανόηση, ανακαλύπτεις ότι η αληθινή ελευθερία δεν προέρχεται από την απουσία προκλήσεων, αλλά από το θάρρος να τις αντιμετωπίσεις με αυτοπεποίθηση και χάρη. Η ικανότητά σου να αγαπάς και να συγχωρείς μεγαλώνει κάθε μέρα, αντικατοπτριζόμενη σε όλες τις αλληλεπιδράσεις σου, είτε είναι με τη φύση, με άλλους ανθρώπους ή με τον εαυτό σου. Γίνεσαι ένα κανάλι αγάπης, όπου αυτό που λαμβάνεις ξεχυλίζει στους γύρω σου και επιστρέφει πολλαπλασιασμένο. Ο κόσμος παρουσιάζεται ως ένα γόνιμο έδαφος, όπου μπορείς να φυτέψεις τους σπόρους των ονείρων και των οραμάτων σου. Κάθε πράξη καλοσύνης και θάρρους είναι ένας σπόρος που, όταν φροντίζεται και θρέφεται, αποδίδει άφθονους καρπούς. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι στο πλευρό σου, κρατώντας το χέρι σου, καθώς επιλέγεις ποιους σπόρους θέλεις να φυτέψεις σε αυτή τη νέα φάση. Διασφαλίζει ότι τίποτα από όσα κάνεις με αγάπη δεν θα είναι μάταιο, καθώς η αγάπη πάντα βρίσκει έναν δρόμο. Με αυτή την βεβαιότητα μπορείς να κοιτάξεις τις μέρες που έρχονται με προσμονή και ενθουσιασμό.
δεν είναι πια το άγνωστο που προκαλεί φόβο. Τώρα είναι μια ευκαιρία για δημιουργία, περιπέτεια και επέκταση. Αυτή είναι η πορεία σου, το κεφάλαιο που γράφεις με πάθος και σκοπό, γνωρίζοντας ότι οι αποφάσεις σου διαμορφώνουν όχι μόνο τη μοίρα σου, αλλά και επηρεάζουν θετικά τον κόσμο γύρω σου. Όσο πιο δυνατή γίνεται αυτή η αντίληψη στην καρδιά σου, τόσο περισσότερο βλέπεις την ομορφιά στις μικρές λεπτομέρειες, ένα μοιρασμένο χαμόγελο, μια στιγμή σιωπηλής ευγνωμοσύνης, η αίσθηση του ανέμου στο πρόσωπό σου, όλα είναι μέρος της μεγάλης ταπεισερή της ζωής σου, υφασμένα από τα νήματα της αγάπης και της θετικής πρόθεσης. Κατανοείς τη σημασία του να ζεις στο παρόν, να γεύεσαι κάθε στιγμή και να αντιμετωπίζεις κάθε πρόκληση με μια καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη. Σε κάθε συνειδητή σκέψη, επαναβεβαίωσε τη σύνδεσή σου με το φως και υποσχέσου στον εαυτό σου να ζεις σε ευθυγράμμιση με την αλήθεια που διάλεξες. Η ζωή που ξεδιπλώνεται μπροστά σου είναι μια ζωή που αξίζει να ζήσεις. Και με αυτό αναδύεται μια αίσθηση ικανοποίησης, μια βαθιά αναγνώριση ότι όλα όσα είσαι και κάνεις έχουν αντίκτυπο στο μεγάλο σχέδιο των πραγμάτων. Οι προκλήσεις μπορεί να προκύψουν και οι καταιγίδες μπορεί να έρθουν, αλλά η εμπιστοσύνη που τώρα κατοικεί μέσα σου, η πίστη που σε καθοδήγησε μέχρι εδώ, θα είναι πάντα ο φάρος και η άγκυρά σου. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ συνεχίζει να περπατά μαζί σου, ο αχώριστος προστάτης σου, ο φύλακας της καρδιάς σου και των ονείρων σου. Τέλος, γιόρτασε την πορεία σου. Κοίτα πίσω μόνο για να δεις πόσο μακριά έχεις προχωρήσει και μπροστά, για να διακρίνεις τους απέραντους ορίζοντες που εκτείνονται. Σε όλη αυτή τη διαδικασία, έχεις διαμορφώσει όχι μόνο την ύπαρξή σου, αλλά έχεις επίσης επηρεάσει θετικά κάθε ζωή που έχεις αγγίξει. Ολοκλήρωσε την αναστοχαστική σου σκέψη με μια δήλωση δύναμης και πίστης. Είμαι σε ειρήνη και είμαι φως για τον κόσμο. Συνέχισε να βαδίζεις αυτόν τον δρόμο με αγάπη και θάρρος, καθώς είσαι ένα ον φωτός. Πάντα καθοδηγούμενη, πάντα αγαπημένη, αιώνια υποστηριζόμενη από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και τους ουρανούς πάνω από σένα. Αυτό είναι η αρχή κάτι εξαιρετικού και όμορφου, όπου είσαι ο πρωταγωνιστής της δικής σου ζωής και όλα ήδη αλλάζουν συνεχώς προς το καλύτερο.